Τι είναι το σύνδρομο Γκιουλέν-Μπαρέ? Το σύνδρομο Γκιουλέν-Μπαρέ είναι ένα αυτοάνωσο νόσημα άγνωστης αιτιολογίας που εκδηλώνεται με την αδυναμία μετάδοσης νευρικών σημάτων από και προς τον εγκέφαλο με άμεσο αντίκτυπο στην λειτουργία των μυών και των αντανακλαστικών. Πρόκειται για μια κατάσταση που εξελίσσεται σχετικά γρήγορα, περίπου 15 με 20 μέρες, και η πορεία του συνδρόμου είναι απρόβλεπτη. Στα πρώτα στάδια ο ασθενής παρουσιάζει μουδιάσματα σε χέρια και πόδια, όμως η κατάσταση μπορεί γρήγορα να επιδεινωθεί και να παραλύσουν οι νευνευστικοί του μύες, με αποτέλεσμα την νοσηλεία σε μονάδα εντατικής θεραπείας. Έχει διαπιστωθεί πως το σύνδρομο εμφανίζεται συχνά μετά από βακτηριακή ή ιογενή λίμωξη του αναπνευστικού ή γαστροεντερικού συστήματος ή κατόπιν εμβολιασμού. Η διεπιστημονική ομάδα της Αρμονίας, διαθέτοντας μεγάλη εμπειρία στην αποκατάσταση ασθενών με σύνδρομο Γκιουλέν-Μπαρέ, διαμορφώνει εξατομικευμένα προγράμματα ώστε ασθενής να λάβει την κατάλληλη φροντίδα, ειδικά στο αρχικό στάδιο όπου στερείται την ικανότητα αυτοεξυπηρέτησης. Το πρόγραμμα αποθεραπείας περιλαμβάνει τη διατήρηση και ενίσχυση της τροφικότητας των μυών μέσω κινησιοθεραπείας και της πλήρους κινητοποίησης, την ενδυνάμωση των αναπνευστικών μυών και την αντιμετώπιση διαταραχών κατάποσης και την εκπαίδευση σε λειτουργικές δραστηριότητες. Στην επόμενη φάση ακολουθούν φυσικοθεραπεία, εργοθεραπεία, λογοθεραπεία και υδροθεραπεία, παράλληλα με την συναισθηματική ενίσχυση του ασθενούς, με αποτέλεσμα η πλειοψηφία των ασθενών να καθίσπεται πλήρως ανεξάρτητα.